Για να αγαπήσεις έναν άνθρωπο πρέπει να δημιουργήσεις ένα λόγο. Όμως έχεις κάθε λόγο για να αγαπήσεις ένα ζώο. Η αγάπη δεν χαρακτηρίζεται με λέξεις και αυτό μας το έμαθαν τα ζώα. Αυτή την αγάπη δεν μπορεί να την καταλάβει ο καθένας. Η ανθρωπιά σου πέθανε από τη στιγμή που με εγκατέλειψες. Δεν τους νοιάζει ποιο αμάξι οδηγείς. Δεν τους νοιάζει πώς ντύνεσαι. Δεν τους νοιάζει που μένεις. Τους νοιάζει μόνο να είσαι εκεί. Δεν ξέρουν όλοι οι άνθρωποι πώς να αγαπήσουν τα ζώα. Όμως όλα τα ζώα ξέρουν πώς να αγαπήσουν έναν άνθρωπο. Γνώρισα τους ανθρώπους και αγάπησα τα ζώα. Να προσέχεις, παιδί μου, εκεί έξω υπάρχουν άνθρωποι. Τα ζώα δεν βιώθηκαν ποτέ από τον παράδεισο. Η ανθρωπιά σου πέθανε από τη στιγμή που με εγκατέλειψες. Μη με εγκαταλείπεις. Αν με εγκαταλείψεις δεν θα μπορέσω να ζήσω. Αν μπορούσαμε να μάθουμε από τα ζώα πώς αγαπάνε, ίσως να ήμασταν λιγότερο εγωιστές. Ένα σκύλος μπορεί να δαγκώσει τα παπούτσια σου, να καταστρέψει τον κήπο σου, να σκίσει τον καναπέ σου, να λερώσει το πάτωμα. Αλλά ποτέ δεν θα σου ραγίσει την καρδιά. Κάποιοι άγγελοι αντί για φτερά έχουν τρίχωμα. Τα ζώα δεν είναι σκλάβοι για να ζουν αλυσοδεμένοι. Ούτε πράγματα για να μην έχουν τροφή, νερό και προστασία. Τα μάτια ενός ζώου έχουν την ικανότητα να μιλούν μια σπουδαία γλώσσα. Η αγάπη για όλα τα πλάσματα είναι η πιο ευγενική πτυχή της ανθρώπινης ψυχής. Η ψυχή είναι ίδια για όλα τα πλάσματα, παρόλο που το σώμα είναι διαφορετικό. Μέχρι να αγαπήσει ένα ζώο, ένα κομμάτι της ψυχής του ανθρώπου παραμένει κοιμισμένο. Υιοθέτησε ένα ζώο.